These billions don't do anything. They're garbage, sadly. Πες το της. Sadly! No! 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 0-0! 0-0! 0-0! 0-0! Δυο. 0-0! 0-0! Chat! Δεν υπάρχει easy τίποτα. Dragon Cannelloni. Dragon Cannelloni. No! Chat, αν περνούσα από εκεί. Ήταν το πρώτο πόντο. Dragon Το Cannelloni. πήραμε, 1-0. What? Usually you lose those points. I know that you lose those points usually. Nice. Dragon Cannelloni. Το ρισκάρω. Οκ. Almost. Chat. Chat! Μην χάσουμε τη φορά. Ωραία. Έχει τέτοιο. Χάσαμε. Γιατί μαγώνει εκεί. Γιο. Το bet και λίγο. Dragon Cannelloni. Τέλειο! Τσάτ είναι πολύ δύσκολο τώρα. Τώρα έχει μέτουσα. Τσάτ έχει δίσα. Δεν παίρνω reset, το ξέρω. Αγχώνομαι κάποιες φορές. Ωραίος. Lock in bro, lock in please. Ωραία. Τώρα τσιράρουμε. Τσιράρουμε, έχουμε μέτουσα. What the... Δεν το παίρνει έτσι, φοβήθηκα και ξέρετε. Φοβήθηκα. Dragon Cannelloni. I'm afraid, Coco. You're a beast, you know that. You know that, Coco. Κάνουμε αμπρά classic, μήπως κάναμε αμπρά classic εκεί. Αμπρά, δεν το ξέρει το δικό σου classic. Πάμε με παίξει εκεί... Dragon Πρέπει να Cannelloni. τους πέσει τα πόδια με ένα τέτοιο. Ναι. Αυτό κάνω. Ω, ρίσκαρα, τσάτ. Τσάτ, ρίσκαρα εκεί. Ωραίος. Ουφ, λέει. Μπορεί και γράφει ο μπρο, ρε. Ο μπρο μπορεί και Πες γράφει. το γρήγορα. Ναι, αυτό. Dragon Το θέλουμε Cannelloni. στο team μας για να γράφει code. Πες το. Okay. You did it nice there, almost. Πήγα να το λούσω εκεί, να ξέρετε. Αν το έκανα, αν είχε μπει στο... 10 δευτερόλεπτα. Dragon 9. Cannelloni. 8, LeBron James. Να λέει, no. Dragon Cannelloni. Δεν το ρίσκαρα εκεί. Πήγε να το πάρει perfect. Το είδατε. Λοιπόν, εδώ τώρα τι κάνουμε, Αν chat. το παίρνει perfect μπορεί να σταματήσει. Ναι, αν το παίρνει πολύ perfect εκεί. Το πέταξε εκεί. Μπρο, από 150 άτομα στο TikTok έχεις πάει 250. Ναι, να πρέπει να το κερδίσουμε, μπρο. Κοκό! No! Ωραία, ευτυχώς. Μην βαρέσει. No, Κοκό, leave me alone. Leave me alone! Leave me alone, I'm afraid. Τσατρέμω! Πρέπει να το κάνεις, μπρο, πρέπει να του σπάσουμε το τέτοιο. Δεν το περιμένει. Τα πόδια. Όχι τα πόδια. Αυτό που κάνω, που έχω το brain rot και μετά μην μου το κάνει αυτό, επειδή αυτός το ξέρει. Δεν το πετάει εκεί. Dragon Cannelloni. Ξιά, μπρο βαράκια πολύ καλά. Μπρο βαρέ πολύ καλά, μπρο. Βαρέ, Πρέπει να είχες πατήσει μέλος εκεί πέρα. για να δούμε δεν θα σκόνεις, να έχεις δίκιο.
Πρέπει να το πάρουμε, chat. Dragon Cannelloni. No! Α, μπρο, νομίζω ότι το έκανε. Νομίζω το κατάφερε. Όσα φαίνεται. Οκο! Chat! 400 κάτω στο TikTok. Dragon Cannelloni. No! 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 Μπρο. Οκ, παιδιά, και είδατε το βίντεο και έδειξε τον Γκόκο σε duel. Είδατε το game. Το σκορ συνολικά με τον Βίγιο και τον Γκόκο, από ό,τι καταλάβατε, είναι 4-1 να κερδίζει ο Κόκο. Επειδή ξανά παίξαν duel, έκανε live ο Βίγιο και παίξαν 2 φορές. Τη μία φορά κέρδισε ο Κόκο 3-2, την άλλη ο Βίγιο 3-2. Οκ, το συνολικό σκορ είναι 4-1. Ελπίζω να απολαύσετε το βίντεο και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Τα λέμε!